Και φτάνουμε στο ισόγειο, για να δούμε την απάντηση σε μια δύσκολη ερώτηση. Τι ακολουθεί μια μεγάλη επανάσταση? Έτσι, μπαίνουμε σε μια περίπλοκη εποχή που τα πρώτα βήματα του κράτους είναι γεμάτα από πολιτική και ιδεολογία, από οικονομία και εκπαίδευση, από τέχνη αλλά και πολέμους. Πρώτα, συναντάμε τον βασιλιά Όθωνα, έναν Βαβαρό πρίγκιπα 17 ετών. Ορίστηκε από τις ευρωπαϊκές δυνάμεις για να αναλάβει πρώτος αυτός τον ελληνικό θρόνο. Το διαβατήριό του. Διάσημοι πίνακες που απεικονίζουν την άφιξή του, πρώτα στο Ναύπλιο και στη συνέχεια στην Αθήνα, την πόλη που γίνεται πρωτεύουσα το 1834. Νέοι θεσμοί και νέες δομές ιδρύονται. Η Εθνική Τράπεζα, το Αυτοκέφαλο της Εκκλησίας της Ελλάδος, σχολεία όπως το Αρσάκιο, το Βαρβάκιο, αλλά και η Σχολή Χιλ και βέβαια το Οθωνικό Πανεπιστήμιο, που δίνει τις βάσεις για τη δημιουργία της ανώτατης εκπαίδευσης στη χώρα. Ο γάμος του βασιλιά με την πριγκίπισσα Αμαλία και η κατασκευή του παλατιού του στην Αθήνα, που σήμερα στεγάζει το κοινοβούλιο. Η προσπάθεια της Αμαλίας για τη δημιουργία κήπου στο πλάι του παλατιού. Μία αναπαράσταση της αυλής του. Τα επίσημα ενδύματα τόσο των ανδρών όσο και των γυναικών. Και καθώς οι πρωταγωνιστές της Επανάστασης πεθαίνουν, ο αγώνας για την ανεξαρτησία μετατρέπεται σε σύμβολο που αποτυπώνεται μέσα από τα έργα των Ελλήνων εκπροσώπων της Σχολής του Μονάχου, του Θεόδωρου Βριζάκη και του Νικόλαου Γίζη. Η εσωτερική πολιτική κατάσταση ανατρέπεται και μετά από μια στρατιωτική εξέγερση, ο βασιλιάς Όθων υποχρεώνεται να αποδεχθεί το Σύνταγμα το 1844. Η μεγάλη ιδέα και το όραμα για την επέκταση των ελληνικών συνόρων συσπυρώνει τους Έλληνες και τον βασιλιά, αλλά προκαλεί και την αντίδραση των μεγάλων δυνάμεων, η οποία θα οδηγήσει τελικά και στην έξωσή του το 1862, όπως μας δείχνει η λαϊκή λιθογραφία που παρουσιάζει το βασιλικό ζεύγος να εγκαταλείπει την Ελλάδα. Η εκρηκτική μεταμόρφωση της Αθήνας σε πρωτεύουσα ξεκινά στα χρόνια του Όθωνα και αποτυπώνεται μέσα από πολεοδομικά και αρχιτεκτονικά σχέδια, ζωγραφικά έργα τέχνης αλλά και φωτογραφίες. Για να φτάσει να παρουσιαστεί ένα σύνθετο πανόραμα του κέντρου του ελληνικού κράτους. Παράλληλα, παρουσιάζεται το πλούσιο αρχαιολογικό έργο της νεοσύστατης αρχαιολογικής υπηρεσίας, αλλά και των δύο πρώτων ξένων αρχαιολογικών σχολών, της Γαλλικής Αρχαιολογικής Σχολής και του Γερμανικού Αρχαιολογικού Ινστιτούτου. Σε ένα περίπατο σε αθηναϊκό δρόμο συναντάμε παιχνίδια της εποχής, κυρίες της αυλής αλλά και τοπία της πόλης. Για να φτάσουμε τελικά στον επόμενο βασιλιά, τον Γεώργιο Α. Εξερευνούμε περισσότερο την εποχή του Γεωργίου Α, ξεκινώντας
από την άφιξή του στον Πειραιά το 1863 και συνεχίζοντας με πορτρέτα και προσωπικά αντικείμενα της Ρωσίδας Δούκισσας Όλγας που έγινε βασίλισσα της Ελλάδας και συνέδεσε την Ορθοδοξία των Ελλήνων με τη Βασιλική Αυλή. Παρουσιάζεται η ένωση των Επτανήσεων με την Ελλάδα μέσα από πανοράματα της Κέρκυρας, έντυπα και φωτογραφίες. Δίπλα σε αυτά παρουσιάζεται και η πολιτική ζωή της εποχής. Στη συνέχεια, σε μια ξεχωριστή ενότητα με τίτλο «Από τη Φουστανέλα στα Φράγκικα», παρουσιάζεται η συλλογή του Διονύσου Φωτόπουλου. Είναι ένα ταξίδι στην ενδυματολογική μετάβαση των Ελλήνων και στον εξαστισμό της ελληνικής κοινωνίας που μέσα από την παραδοσιακή ενδυμασία καταλήγει στα δυτικά ευρωπαϊκά ρούχα. Αλλά και μια καταγραφή της γοητείας που είχε η Ελληνική Επανάσταση στην Ευρώπη μέσα από πορτρέτα μινιατούρες αγωνιστών ζωγραφισμένα στο χέρι που αποτυπώνονται σε ταμπακοθήκες της εποχής εκείνης. Μια ενότητα που παρουσιάζει τα πρόσωπα του νέου κράτους στα χρόνια πια της φωτογραφίας μαζί με τις υποδομές της εποχής και μια ενότητα με τον αλυτρωτισμό και τα εθνικά οράματα που έχουν στόχο την Κωνσταντινούπολη και πρώτο βήμα την ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Ένα σπάνιο τρίπτυχο έργο του Κωνσταντίνου Βολανάκη από τις συνδιοργανώτριες τράπεζες με θέμα τα εγγένεια της διόρυγας του Ισθμού της Κορίνθου. Τέλος, παρουσιάζουμε μια συλλογή από την πρόσληψη της Επανάστασης μέσα από τα αντικείμενα της καθημερινής χρήσης, όπως χαρτονομίσματα, σπιρτόκουτα και χρηστικά αντικείμενα. Και συνεχίζουμε με έργα του 20ου αιώνα, στα οποία αποτυπώνεται η αντοχή του μηνύματος της Επανάστασης, αλλά και ο διάλογός της με τη σύγχρονη Ελλάδα. Και πριν επιστρέψουμε στο σήμερα, παρουσιάζεται ο ύμνος στην ελευθερία, το ποίημα του Διονυσίου Σολομού και η παρτιτούρα του Νικόλαου Μάντζαρου που τον μελοποίησε και τον μετέτρεψε στον ελληνικό εθνικό ύμνο.